Έσβησα ένα βίντεο στην αρχή και... Όλο θα φύγει αυτό. Θα σου το ζητήσουν αυτό, θα το ξέρεις. Θα σβήσω τη φωνή εγώ τις μαλακίες που λέμε. Όλο θα φύγει όλο αυτό, όλο. Τραβάς τώρα, Έτσι τράβηγα και πριν και μόλις έπεσα δεν πίσω πώς έκανα πίσω. Αλλά το τράβηξε. Το τράβηξε. Έλα μωρέ γαμημένο. Το κρατάει το στοχάκι. Γκρουπ κάνει μέσα. Ίσο! Ω, το μάλλον καθίστε τώρα.